Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Τι κάνετε? Είμαι καλά. Είμαι καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. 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 Λείπαμε. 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 Με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλό απόγευμα. Καλό απόγευμα. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα. Μιλάς αγγλικά? Μιλάς αγγλικά? Ναι. Ναι. Όχι. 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 Από πού είσαι? Από πού είσαι? Είμαι πού? Είμαι πού? Τα λέμε. Τα λέμε. Πόσο λένε? Πόσε λένε? Βοήθεια. Βοήθεια. Τη νέα? Τη νέα? Πόσο κοστίζει? Πόσο κοστίζει? Καλή τύχη. Καλή τύχη. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Καλό ταξίδι. Καλό ταξίδι. Καταλαβαίνεις? Καταλαβαίνεις? Καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί? Γιατί? Φυσικά. Φυσικά. Είναι σύντομα. Είναι σύντομα. Ίσως. Ίσως. Ναι, λίγο. Ναι, λίγο. Πού είναι η τουαλέτα? Πού είναι η τουαλέτα? Μου λείπεις. Μου λείπεις. Περαστικά. Περαστικά. Σε αγαπώ. Σε αγαπώ. Φωτία. Φωτία. Καλέσε την αστυνομία. Καλέσε την αστυνομία. Χαρούμενα γενέθλια. Χαρούμενα γενέθλια. Σταμάτα. Σταμάτα. Εντάξει. Εντάξει. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? Πού είμαι? Πού είμαι?
τα λέμε σύντομα, τα λέμε σύντομα, τα λέμε αργότερα, τα λέμε αργότερα. Είναι εύκολο, είναι εύκολο. Είναι δύσκολο, είναι δύσκολο. Είμαι μαθήτης, είμαι μαθήτης. Είμαι ένας τουρίστας, είμαι ένας τουρίστας. Είναι εδώ, είναι εδώ. Είναι εκεί, είναι εκεί. Πού είσαι, πού είσαι. Είναι νωρίς, είναι νωρίς. Είναι ρίκα, είναι ήρκα. Πού μένεις, πού μένεις. Μένω εκεί, μένω εκεί. Είναι φτηνό, είναι φθηνό. Είναι ακριβό, είναι ακριβό. Αυτό είναι νόστιμο, αυτό είναι νόστιμο. Είναι όμορφο, είναι όμορφο. Βρέχει, βρέχει. Πότε, πότε. Πού, πού. Πώς, πώς. Μπορώ να πάω, μπορώ να πάω. Δεν μπορώ να πάω, δεν μπορώ να πάω. Είναι μικρό, είναι μικρό. Είναι μέγαλο, είναι μέγαλο. Είμαι κουρασμένος, είμαι κουρασμένος. Είναι για σας, είναι για σας. Είναι για εμένα, είναι για εμένα. Κάνει πολύ κρύο, κάνει πολύ κρύο. Κάνει πολύ ζέστη, κάνει πολύ ζέστη. Τι χειριάσαι, τι χειριάσαι. Είμαι χαρούμενος, είμαι χαρούμενος. Είμαι υπέμενος, είμαι υπήμενος. Πού είναι έξοδος, πού είναι η έξοδος. Πού είναι η είσοδος, πού είναι η είσοδος. Σας αρέσει αυτό, σας αρέσει αυτό. Μου αρέσει αυτό, μου αρέσει αυτό. Δεν μου αρέσει αυτό, δεν μου αρέσει αυτό. Είναι το αγαπημένο μου, είναι το αγαπημένο μου. Είναι ανοιχτό, είναι ανοιχτό. Είναι κλειστό, είναι κλειστό. Είναι ένα καλό βιβλίο, είναι ένα καλό βιβλίο. Είμαι σπίτι, είμαι σπίτι.
Θέλω νερό. Θέλω νερό. Θέλω μία μπύρα. Θέλω μία μπύρα. Πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Είναι δικό μου. Είναι δικό μου. Ένα. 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 Δύο. Θείο. Θείο. Τρία. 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 Τέσσερα. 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 Πέντε. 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 Έξι. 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 Επτά. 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 Οκτώ. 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 Εννέα. Εννέα. Δέκα. Δέκα. Δέκα.